Γεια σα, ονομάζομαι Κριστιαν Σελάρα. Είμαι τριτοετή φοιτητή του Τμήματο Διοικητική Επιστήμη και Τεχνολογία του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών και συνειδητητή του Uninote, μια φοιτητική startup που βοηθάμε τον φοιτητή να διαβάζει πιο αποτελεσματικά. Στη Uninote αναλαμβάνω το κομμάτι του product και του marketing, ενώ ταυτόχρονα εργάζομαι remote σε μια τεχνολογική εταιρεία που ονομάζεται Data Annotation και στην οποία έχω αναλάβει το κομμάτι του AI training και του project management. Ω startupper, σίγουρα οι επικοινωνιακέ μου δεξιότητε τετάρονται καθημερινά. Από συζητήσει που έχω με επενδυτέ μέχρι και απλές καθημερινές συζητήσεις που έχω με τους υπόλοιπους stakeholders. Για να ακρίβεια, μερικά λεπτά πριν κιόλας ήμουνα σε ένα call με τους υπόλοιπους δύο co-founders μου και στο οποίο διαπραγματευόμασταν για το τι στρατηγική marketing θα ακολουθήσουμε ένα νέο προϊόν που θα λανσάρουμε. Παράλληλα, χθες διαπραγματευόμουν με έναν υπεύθυνο από την άλλη εργασία μου για το άμα θα αναλάβω ή όχι ένα έργο που προτιμώ εγώ. Ενώ μια εβδομάδα πριν διαπραγματευόμουν στα πλαίσια μιας ομαδικής εργασίας για το πανεπιστήμιο. Αυτές είναι απλά μερικές βασικές διαπραγματεύσεις που βίωσα εγώ στην ίδια μου τη ζωή τις τελευταίες μέρες και από αυτές και μόνο μπορούμε να καταλάβουμε τον αναπόσπαστο ρόλο που έχει η διαπραγμάτευση στη ζωή όλων μας. Όσο μάλλον άμα κάνουμε ένα βήμα πίσω και το δούμε όλο αυτό από μια πιο μακροχρόνια οπτική γωνία. Λοιπόν, με κάθε μέρα αυτό που βλέπω εγώ τουλάχιστον είναι ότι υπάρχει μια καινούρια πρόκληση. Και εγώ σε αυτές τις προκλήσεις θέλω πάντα να είμαι έτοιμος να τις αντιμετωπίζω κατάλληλα και αποτελεσματικά. Τα soft skills μου έχουν σίγουρα εξελιχθεί με την πάροδο του χρόνου μέσα από τη συμμετοχή μου σε διαγωνισμούς όπως η Ελληνική Οικονομική Ολυμπιάδα, όπου διακρίθηκα κιόλας από τους πρώτους στην Ελλάδα. Παράλληλα, δούλεψα κιόλας σε διάφορες θέσεις εργασίας που είχαν σχέση με τις πωλήσεις και αυτό σίγουρα συνέλαβε στην ανάπτυξη των επικοινωνιακών μου δεξιοτήτων περαιτέρω. Παρ' όλα αυτά, αναγνωρίζω πως υπάρχει πάντα χώρος για βελτίωση και είμαι σίγουρα ένα άτομο το οποίο θέλει να εξελίσσεται συνεχώς. Επομένως, αναγνωρίζοντας την αδιαμφισβήτητη αξία των διαπραγματεύσεων και έχοντας υπόψη το Athens Negotiations Tournament, συνεργάστηκα με δύο πολύ καλούς μου φίλους, τη Φερενίκη και τον Άντεμ, οι οποίοι ξεχωρίζουν για τα soft skills τους, ώστε να δείξουμε τις διαπραγματευτικές μας δεξιότητες τόσο σε εσάς, αλλά και στους ίδιους μας τους εαυτούς. Εάν έπρεπε να ξεχωρίσω μόνο ένα πράγμα για την ομάδα μας, αυτό θα ήταν σίγουρα οι συμπληρωματικές μας ικανότητες. Στην Triple or Nothing είμαστε τρία άτομα τα οποία έχουν μοναδικές εμπειρίες, γνώσεις και δεξιότητες, τα οποία συνδυάζουμε αποτελεσματικά ώστε να αποκτήσουμε το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Γεια σας, είμαι Φερενίκη Αγγελέτου, είμαι από Ηράκλειο Κρήτης και είμαι δευτεροετής φοιτήτρια στο Τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Με ενδιαφέρει ιδιαίτερα η επιχειρηματικότητα, οπότε ξεκίνησα εθελοντισμό στο Κέντρο Επιχειρηματικότητας και Καινοτομίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, το ISIN. Εκεί απέκτησα soft skills όπως η επικοινωνία, το time management, problem solving και η ομαδική εργασία, όμως θα ήθελα να διευρύνω τις δεξιότητές μου και να ασχοληθώ με τις διαπραγματεύσεις, καθώς θεωρώ ότι τις συναντάμε καθημερινά και έχουν τεράστιο αντίκτυπο σε ό,τι κάνουμε. Ταυτόχρονα, η πολυετής ενασχόλησή μου και ο πρωταθλητισμός στο σκάκι θεωρώ ότι μου έχουν δώσει δεξιότητες όπως η στρατηγική και η διορατικότητα, πράγμα που θα με βοηθήσει σίγουρα στις διαπραγματεύσεις. Έτσι, θεωρώ ότι αυτός ο διαγωνισμός είναι η τέλεια ευκαιρία για μένα να συνδυάσω τη στρατηγική μου με την επικοινωνιακή μου δεξιότητα. Γεια σας, ονομάζομαι Αντέμ Τσιντόλη και είμαι δευτερετής φοιτητής στο Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεματικής του Χαροκοπείου Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι τιμή μου να υποβάλω την υποψηφιότητά μου μαζί με την ομάδα μου στο Athens Negotiations Tournament του 2025, ευελπιστώντας να διεκδικήσουμε μια θέση στο διαγωνισμό. Η ακαδημαϊκή μου πορεία στο Χαροκόπειο με έχει προετοιμάσει να αντιμετωπίσω προκλήσεις με αναλυτική σκέψη και δημιουργικότητα. Έχω συμμετάσχει σε έργα που απαιτούσαν ομαδική συνεργασία και επίλυση προβλημάτων, ενισχύοντας την ικανότητά μου να προσαρμόζομαι σε διαφορετικά περιβάλλοντα και να βρίσκω καινοτόμες λύσεις. Επιπλέον, είμαι ενεργό μέλος της εθελοντικής ομάδας του ISIN, όπου συμμετέχω στο fundraising και στο event και project management team. Μέσω αυτής της εμπειρίας έχω εφοδιαστεί με δεξιότητες οργάνωσης, στρατηγικού σχεδιασμού και διαχείρισης πόρων. Έχω μάθει να εργάζομαι αποτελεσματικά υπό πίεση και να συντονίζω ομάδες για την επίτευξη κοινών στόχων. Η εμπειρία μου ως πολιτής με έχει εξοπλίσει επίσης με ισχυρές δεξιότητες επικοινωνίας και διαπραγματεύσεων. Έχω μάθει να ακούω προσεκτικά, να κατανοώ τις ανάγκες των άλλων και να βρίσκω λύσεις που ωφελούν όλες τις πλευρές. Είμαι αποφασισμένος να εκπροσωπήσω το πανεπιστήμιό μου με το καλύτερο δυνατό τρόπο και να εφαρμόσω στην πράξη τις επικοινωνιακές και διαπραγματευτικές μου δεξιότητες.
Πιστεύω ότι το ANT θα μου προσφέρει πολύτιμες εμπειρίες και θα με βοηθήσει να εξελιχθώ περαιτέρω τόσο προσωπικά όσο και επαγγελματικά, εμένα αλλά και όλη μου την ομάδα. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας και ελπίζουμε να έχουμε την ευκαιρία να συμμετέχουμε στο διαγωνισμό, να συναγωνιστούμε και με άλλους ταλαντούχους φοιτητές και να πετύχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Με αυτό το σύντομο βίντεο θα ήθελα να υποστηρίξω το αίτημα του φοιτητή μου στο τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας, Christian Schellern, ο οποίος μαζί με την ομάδα του θα υποβάλει αίτηση να συμμετάσχει στο φετινό Athens Negotiation Tournament. Ο Christian είναι φοιτητής μου στο τρίτο έτος του τμήματος Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Παρακολούθησε το υποχρεωτικό μάθημα οργάνωση ψυχολογίας στο πέμπτο εξάμηνο, που είχε μια υψηλή απόδοση, 7,5, έχοντας κάνει και μια πολύ καλή εργασία. Σε γενικές γραμμές είναι ένα μάθημα που η φετινή βαθμή, για παράδειγμα, η μεγαλύτερη βαθμή δικείμενο πάνω από 8,5, οπότε το 7,5 είναι ένας καλός βαθμός. Ο Christian όμως, πέραν της καλής του απόδοσης στο μάθημά μου, έχει υψηλή απόδοση και γενικότερα στο τμήμα ΔΕΤ, με μέσο όρο που κυμαίνεται γύρω στο 8, και πάνω απ' όλα έχει μια εντυπωσιακή πορεία μέχρι τώρα, παρόλο το νέο της ηλικίας του, στον χώρο της επιχειρηματικότητας, έχοντας συνιδρύσει το Uninote, που το περιέγραψα αναλυτικά και κατάλαβα ότι είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη πρωτοβουλία για τους φοιτητές των ελληνικών ΑΕΗ, όπως επίσης εργάζεται, έχει ήδη μια ξεθαύμαστη επαγγελματική πορεία, και γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι η συμμετοχή του στο ANT θα του είναι πάρα πολύ χρήσιμη, βοηθώντας τον ακόμα παραπάνω στις μελλοντικές του επαγγελματικές και όχι μόνο επιδιώξεις. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Είμαι η Αγγελική Καραγιαννάκη. Είμαι επικεφαλής του Κέντρου Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Είχα τη χαρά να συνεργαστώ με τον Κρίστιαν, τον Άνταμ και τη Φερενίκη από τη συμμετοχή τους ως εθελοντές στο Κέντρο Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας. Από την αρχή μου έκανε εντύπωση η συνέπειά τους, η ομαδικότητά τους και το πάθος που είχαν σε ό,τι αναλάμβαναν. Δεν δίσταζαν να προτείνουν, να συζητούν, να αναλαμβάνουν πρωτοβουλίες. Ξέρουν πολύ καλά να συνεργάζονται με πάρα πολύ θετική σκέψη. Θα έλεγα ότι έχουν έναν στρατηγικό τρόπο σκέψης, ένα μεγάλο πάθος για την επιχειρηματικότητα, για τις διαπραγματεύσεις. Οπότε πιστεύω πάρα πολύ στη δυναμική τους. Πιστεύω ότι θα συμβάλλουν στον διαγωνισμό και τους εύχομαι καλή επιτυχία. Γνωρίζω τον κύριο Αντέμ Τζιντόλη ως προπτυχιακό φοιτητή στο Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεματικής στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπου είμαι επικούρη καθηγήτρια με γνωστικό αντικείμενο σχεδιασμό και διαχείριση δικτύων βασισμένο στο λογισμικό. Ο κύριος Τζιντόλη παρακολούθησε το προπτυχιακό μάθημα σπουδών δίκτυα υπολογιστών, στο οποίο αρίστευσε, πήρε 10 στα 10 και μάλιστα ήταν αρκετά απαιτητικό μάθημα, οπότε αυτό κάτι σημαίνει γι' αυτόν. Αυτό το οποίο ωστόσο μου έκανε πάρα πολύ καλή εντύπωση ήταν η ευγένειά του, το πάθος του για την επιστήμη, το πάθος του για τη γνώση, η αφοσίωσή του στο αντικείμενο, καθώς επίσης και η φιλοδοξία η οποία επέδειξε για το μέλλον του. Ως εκ τούτου, τον συστήνω ανεπιφύλακτα να συμμετέχει στο διαγωνισμό Athens Negotiation Tournament, στο οποίο πιστεύω ότι θα έκανε τη διαφορά, πιστεύω ότι θα εκπροσωπούσε επάξια το πανεπιστήμιό μας και θα τα πήγαινε πάρα πολύ καλά και λόγω όλων των επικοινωνιακών του δεξιοτήτων. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ακόμη πληροφορία. Σας ευχαριστώ.